Καλώς ήρθες στο Biology and Life. Είμαι η Αρετή και σήμερα θα μιλήσουμε για τη φωτοσύνθεση. Έχεις σκεφτεί ποτέ πώς τρώνε τα φυτά? Σε αντίθεση με τα ζώα και τον άνθρωπο που πρέπει να αναζητούν συνεχώς τροφή, τα φυτά έχουν μια μοναδική ικανότητα, να φτιάχνουν μόνα τους την τροφή τους. Αυτή η εκπληκτική διαδικασία λέγεται φωτοσύνθεση και χωρίς αυτήν δεν θα υπήρχε ζωή στη γη. Η φωτοσύνθεση πραγματοποιείται στα φυτικά κύτταρα μέσα σε μικρά οργανίδια που ονομάζονται χλωροπλάστες. Εκεί υπάρχει μια ειδική ουσία, η χλωροφύλλη, που δεσμεύει την ηλιακή ενέργεια και δίνει στα φύλλα το πράσινο χρώμα. Για να γίνει η φωτοσύνθεση, το φυτό χρειάζεται πρώτον, διοξείδιο του άνθρακα από τον αέρα. Το διοξείδιο του άνθρακα εισέρχεται μέσα από μικροσκοπικά ανοίγματα στα φύλλα που ονομάζονται στόματα. Δεύτερον, νερό από το έδαφος. Και τρίτον, ενέργεια από το φως του ήλιου. Όλα αυτά ενώνονται μέσα στους χλωροπλάστες και έτσι παράγονται γλυκόζη που είναι η τροφή του φυτού, και οξυγόνο. Στην πραγματικότητα, η φωτοσύνθεση γίνεται σε στάδια και με πολύπλοκες χημικές αντιδράσεις, αλλά γενικά μπορούμε να την αντιπαραστήσουμε με την εξής απλή αντίδραση. Παρατηρούμε ότι για να παραχθεί ένα μόριο γλυκόζης χρειάζονται 6 μόρια διοξιδίου του άνθρακα. Από την γλυκόζη που έχει παραχθεί, ένα μέρος της χρησιμοποιείται για την ανάπτυξη του φυτού, παραδείγματος χάρη για να φτιάξει κυταρίνη στα τυχώματα των κυτάρων, ενώ ένα άλλο μέρος χρησιμοποιείται για την αναπνοή. Το οξυγόνο που δημιουργείται απελευθερώνεται στην ατμόσφαιρα, κάνοντας τον αέρα πλούσιο σε οξυγόνο, ενώ ένα μικρό μέρος του χρησιμοποιείται από το ίδιο το φυτό. Η φωτοσύνθεση είναι ο κύριος λόγος ύπαρξης της ζωής πάνω στη γη. Τα φυτά ως παραγωγή αποτελούν τη βάση των τροφικών αλυσίδων και καταναλώνονται άμεσα ή έμεσα από τους ανώτερους ζωικούς οργανισμούς. Επίσης, σχεδόν όλο το οξυγόνο της ατμόσφαιρας προσφέρεται από τη φωτοσύνθεση. Εάν η φωτοσύνθεση σταματούσε, θα υπήρχε λιγοστή τροφή πάνω στη γη, οι περισσότεροι οργανισμοί θα εξαφανίζονταν και η ατμόσφαιρα θα στερούνταν οξυγόνου. Οι μόνοι οργανισμοί που θα μπορούσαν να επιβιώσουν θα ήταν κάποια χημειοσυνθετικά βακτήρια που δεν χρειάζονται το φως του ήλιου. Θα πρέπει εδώ να αναφέρουμε ότι εκτός από τα φυτά και άλλοι οργανισμοί έχουν ικανότητα φωτοσύνθεσης, όπως τα φύκη, π.χ. τα διάτομα ή τα μακροφύκη, τα κιανοβακτήρια, και ορισμένα θιούχα βακτήρια. Η φωτοσύνθεση είναι πραγματικά μια εκπληκτική διαδικασία. Με τη βοήθεια του ήλιου, τα φυτά δημιουργούν τροφή και οξυγόνο για όλους τους ζωντανούς οργανισμούς. Σκέψου ότι κάθε φορά που κόβεται ένα δάσος, μειώνεται το οξυγόνο μας και χάνεται ένα κομμάτι ζωής. Γι' αυτό κάθε δέντρο που σώζουμε είναι μια ανάσα για το μέλλον.